Απέναντι σε αυτά που θα δούμε, θα πρέπει να πάρουμε μια θέση. Νομίζω ότι, όπως είπα, ότι από αυτή τη στιγμή και μετά δεν μπορεί κανείς να πει δεν ξέρω. Δεν είδα, δεν άκουσα, δεν με ενδιαφέρει. Τους πολύ κοιμισμένους πιστεύω ότι θέλουν ένα σεισμό για να ξυπνήσουν. Αυτό το σεισμό θα τον δώσουμε σήμερα. Αυτό το σεισμό θα τον δώσουμε σήμερα.